Θα ήθελα καταρχήν να ευχηθώ σε όλους, σε όλες και σε όλους, χρόνια πολλά, δύναμη και αντοχές θα μας χρειαστούν. Πριν όμως προχωρήσω, θα παρακαλούσα τους συναγωνιστές και συνυποψήφιους στο ψηφοδέλτιο να μου κάνουν την τιμή να με πλαισιώσουν. Φίλε Νίκο, για την ώρα μόνο ευκαιρία της συμμαχίας, αλλά σύντομα θα είμαστε πολλοί. Θέλω να σας πω ότι είμαι περήφανος για το ψηφοδέλτιο μας, γιατί όπως ακούσατε και των πολιτικών τους λόγων, αλλά όπως διαβάσατε και τα βιογραφικά τους, έχουν και οι 5 συνυποψήφοι μου να παρουσιάσουν μια πετυχημένη πορεία, έναν όραμα και κυρίως έναν τεράστιο έρωτα και πάθος για την πατρίδα μας και όρεξη να ακουστούν για την πατρίδα. Χαίρομαι γιατί απευθύνομαι απόψε κατά κύριο λόγο σε ένα γυναικείο ακροατήριο. Θα έλεγα στο πιο δύσκολο, αλλά και ο πιο ωραίο ακροατήριο. Κάποιοι φίλοι μου είπαν, όταν τους είπα ότι απόψε θα έχουμε τη συγκέντρωση των γυναικών, μου είπαν καλό μπουράκι. Κάποιοι άλλοι ζήλεψαν και ήθελαν να έρθουν μαζί μου. Είναι γεγονός ότι η γυναίκα ήταν και παραμένει η δύναμη στην οικογένεια, αλλά και στην κοινωνία. Δεν είναι τυχαίο που όλοι αναγνωρίζουμε, μιλώ για τους άντρες, τουλάχιστον μεταξύ μας, όταν μιλούμε και λέμε τα μυστικά μας, ότι τελικά οι γυναίκες είναι που αποφασίζουν. Και δεν είναι τυχαίο που ο λαός μας λέει, όταν σου πει μια γυναίκα να πηδήσεις σε έναν λάκκο, να παρακαλάς να είναι ξεβάθος. Γιατί θα πηδήσεις ούτως ή άλλως. Οι γυναίκες είναι η ατομικανή της κοινωνίας. Γιατί οι γυναίκες έχουν πολλαπλό ρόλο. Τον ανέδειξαν και οι συναγωνιστές προηγούμενα. Και στο σπίτι, σαν σύζυγοι, σαν μητέρες, σαν αδερφές και στην εργασία. Αλλά κυρίως έχουν αυτό που χρειάζεται μια οικογένεια και μια κοινωνία για να πάει μπροστά τις δύσκολες ώρες. Έχουν την υπομονή, την αντοχή, αλλά και τη σταθερότητα στις αρχές και αξίες που μας κράτησαν ζωντανούς σε αυτόν τον τόπο 3.000 χρόνια παρά τις κατοχές. Οι γυναίκες με το ιδιαίτερο αισθηματικό τους κόσμο, τις ιδιαίτερες ευαισθησίες τους, βιώνουν, θα έλεγα, ποικιλότροπα, αλλά και πιο έντονα από τους άντρες, τις εξελίξεις στην κοινωνία. Με το αλάθαστο αισθητήριο που τις χαρακτηρίζει, αλλά και την γνωστή και αναγνωρισμένη γυναικεία διαίσθηση, οι γυναίκες αντιλαμβάνονται πόσο κρίσιμες είναι σήμερα οι στιγμές για την πατρίδα μας. Η πατρίδα μας σήμερα κινδυνεύει. Και δεν υπερβάλλω όταν λέω κινδυνεύει. Κινδυνεύει πολύ περισσότερο από ποτέ από την εποχή της τουρκικής εισβολής. Κινδυνεύει γιατί εξηφαίνονται σχέδια των γνωστών ξένων κέντρων αποφάσεων σε βάρος μας, αλλά κινδυνεύει και γιατί η κυβέρνηση και κάποιες πολιτικές ηγεσίες στον τόπο μας δυστυχώς συμπορεύονται με αυτά τα ξένα κέντρα αποφάσεων. Γιατί με τις πολιτικές τους, η θελημένα η άθελα τους διευκολύνει αυτά τα σχέδια σε βάρος της πατρίδας μας. Ξεκινήσαμε πριν από λίγες
λίγους μήνες ένα νέο γύρο των διακοινωνικών συνομιλιών. Ξεκινήσαμε αυτές τις συνομιλίες στις πλέον αντίξωες συνθήκες που θα μπορούσαν να υπάρξουν για τον τόπο μας, για την υπόθεσή μας. Όταν Ελλάδα και Κύπρος είναι γονατισμένες, είναι οικονομικά εξαρτημένες και κατά συνέπεια ανεβάλλοντες σε πιέσεις και σε εκβιασμούς. Κανένας σοβαρό κράτος, κανένας σοβαρός λαός δεν διαπραγματεύεται το μέλλον του και τα κυριαρχικά του δικαιώματα όταν είναι γονατισμένος και εκτεθειμένος σε εκβιασμούς. Ξεκινήσαμε αυτές τις συνομιλίες αφού φροντίσαμε με λαθασμένες αποφάσεις της κυβέρνησης να αποξενώσουμε τις παραδοσιακές φίλες χώρες που μας στήριξαν διαχρονικά. Τις μόνες χώρες που μας υπερασπίστηκαν στο Συμβούλιο Ασφαλείας όταν τους το ζητήσαμε και μας προστάτευσαν με τα βέλο τους. Τις μόνες χώρες που μετά την τουρκική εισβολή αποδέχτηκαν να μας πουλούν στρατιωτικών εξοπλισμών για την εθνική μας άμυνα και ασφάλεια. Και αναφέρομαι στην Γαλλία και στη Ρωσία. Και να αποθέσαμε όλες μας τις ελπίδες, όλες τις προσδοκίες του λαού μας στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και στο Λονδίνο. Στις δύο χώρες που σε όλες τις φάσεις του Κυπριακού ήταν κρυμμένοι πίσω από όλα τα σχέδια που έφεραν την καταστροφή στον τόπο μας. Ξεκινήσαμε αυτές τις συνομιλίες με ένα κοινό ανακοινωθέν, το οποίο παραχωρεί στην Τουρκία όλα εκείνα τα οποία διεκδικούσαν από τη δεκαετία του 50 και του 60, αλλά με τη δική μας υπογραφή αυτή τη φορά. Στην πραγματικότητα, παρά τις όποιες διακηρύξεις του Προέδρου της Δημοκρατίας, ο Πρόεδρος του Εθνικού Συμβούλιο δέχτηκαν να διαπραγματευτούν πάνω στο σχέδιο Ανάν. Αυτό που βρίσκεται στο τραπέζι των συνομιλιών, ας μην έχουμε ψευδαισθήσεις, είναι η χειρότερη εκδοχή του σχεδίου Ανάν, του σχεδίου που απορρίψαμε με το περήφανο όχι στο δημοψήφισμα του 2004. Έχουμε ήδη εκχωρήσει την κατάρτιση της Κυπριακής Δημοκρατίας και την παρθενογένεση. Έχουμε εκχωρήσει τη χωριστή κυριαρχία που αποδεχτήκαμε νοτιφικάσει από τις δύο κοινότητες. Έχουμε εκχωρήσει εσωτερικές ηθαγένειες. Έχουμε δεχτεί το πλαίσιο λύσης να είναι συνομοσπονδία και κατά συνέπεια σε πρώτη φάση, και το τονίζω, σε πρώτη φάση συγκεκαλυμμένη διχοτόμηση. Και λέω σε πρώτη φάση, γιατί αυτό που αποδεχτήκαμε να διαπραγματευτούμε, στηριζόμενοι και παραπέμποντας στις συγκλήσεις Ντάουνερ, δεν είναι τίποτε άλλο από τον εκτουρκισμό της Κύπρου με νόμιμον τρόπο αυτή τη φορά. Έχουμε εκχωρήσει το δικαίωμα στην Τουρκία, στα 73 εκατομμύρια Τούρκων της Τουρκίας, να μπορούν να απολαμβάνουν στην Κύπρο τις 4 ελευθερίες που απολαμβάνουν οι Ευρωπαίοι πολίτες αμέσως μετά τη λύση του Κυπριακού. Έχουμε δηλαδή αποδεχτεί όπως τα 73 εκατομμύρια Τούρκων της Τουρκίας δικαιούνται να εγκαθίστανται ελεύθερα, να διακινούνται ελεύθερα, να αποκτούν ιδιοκτησία ελεύθερα από την Πάφο μέχρι την Κερίνια. Και δεν είναι δύσκολο να αντιληφθούμε πως ακόμα και αν δεν έχει σχέδιο επικισμού η Τουρκία, η διαφορά ποιότητας ζωής ανάμεσα στην Κύπρο και στην Ανατολή εύκολα μπορεί να μεταφέρει στην Κύπρο στα επόμενα 10-15 χρόνια 3, 4 ή και 5 εκατομμύρια Τούρκους από την Τουρκία. Για να γίνει έτσι η Κύπρος η νέα Αλεξανδρέτρα. Αυτή είναι η λύση που σήμερα διαπραγματευόμαστε. Μπορεί ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, όταν μιλά στον Κυπριακό Ελληνισμό, να φορεί τη φουστανέλα. Όταν όμως απευθύνεται στα ξένα κέντρα αποφάσεων, συμπεριφέρεται υποτακτικά, σαν καλό παιδί και δεν υπερασπίζεται τα εθνικά μας συμφέροντα.
του σχεδίου Ανάν. Οι ξένοι θα εκμεταλλευτούν την τιμή θέση στην οποία βρίσκεται η πατρίδα μας. Η οικονομική κρίση και η κοινωνική δυστυχία δεν είναι άσχετες με τη λύση που θέλουν να επιβάλλουν στο Κυπριακό. Θυμηθείτε τι μας έλεγαν το 2004 όταν απορρίψαμε το καταστροφικό σχέδιο Ανάν. Μας έλεγαν πώς το απορρίψαμε. Γιατί δεν θέλαμε να χάσουμε την ευημερία μας. Γιατί δεν θέλαμε να μοιραστούμε τον εθνικό μας πλούτο με τους Τουρκοκύπριους. Θυμηθείτε τι μας είπε ο πρώην πρεσβευτής της Βρετανίας το 2008, ο Πίτερ Μίλερ. Την επόμενη φορά που θα φέρουμε το σχέδιο Ανάν, δεν θα αφήσουμε τίποτε στην τύχη. Και ομολογώ πως δεν άφησαν τίποτε στην τύχη. Γι' αυτό και σε αυτή την προσπάθεια τους θα επιχειρήσουν να εκμεταλλευτούν αυτό που αποκαλούν μοναδική ευκαιρία για λύση του Κυπριακού. Την οικονομική κρίση, την ανεργία, τη δυστυχία και την απελπισία στην οποία οδήγησαν τους πολίτες. Το επιχειρούν ήδη με τη μέθοδο του καρότου, υποσχόμενοι στον λαό πως η λύση τάχατε θα φέρει ανάπτυξη, χωρίς να καθορίζουν ποια είναι αυτή η λύση. Λες και μια λύση που θα καταλύει την Κυπριακή Δημοκρατία θα φέρει ανάπτυξη και όχι καταστροφή. Και αν, και το περίεργο ή το προκλητικό αν θέλετε, είναι ότι αυτοί που προωθούν το σύστημα πως η λύση θα φέρει ανάπτυξη είναι αυτοί που οδήγησαν με τις αποφάσεις και την πολιτική τους αυτόν τον λαό σε αυτή την οικονομική και κοινωνική δυστυχία. Είναι η ηγεσία του Δημοκρατικού Συναγερμού και η ηγεσία του ΑΚΕ που ευθύνονται για αυτή την οικονομική κρίση. Γιατί αν βρισκόμαστε σήμερα σε αυτή την τραγική οικονομική και κοινωνική εξαθλίωση, αβάστακτες ευθύνες φέρει η προηγούμενη κυβέρνηση για την αναβλητικότητά της, για τους δογματισμούς της που δεν της επέτρεψαν να πάρει έγκαιρα τις σωστές αποφάσεις για να προστατεύσει και την κυπριακή οικονομία και την κυπριακή κοινωνία και οικονομία από την διεθνή κρίση. Φταίει όμως και η σημερινή κυβέρνηση με την υποχωρητικότητά της, η οποία μέσα σε 15 μέρες από την εκλογή του Προέδρου Αναστασιάδη υπέκυψε στους εκβιασμούς της Τρόικα και με το κούρεμα των καταθέσεων κατέστρεψε σε μια νύχτα το οικονομικό μοντέλο ανάπτυξης της πατρίδας μας. Τελικά και οι δύο κυβερνήσεις παίρνουν αποφάσεις που εξυπηρετούν όχι την πατρίδα μας, αλλά αποφάσεις που εξυπηρετούν δογματικές ιδεολειψίες. Και οι δύο κυβερνήσεις φέρουν κατά τη δική μας εκτίμηση την ίδια ευθύνη. Όταν με ρωτούν ποια από τις δύο κυβερνήσεις ευθύνεται περισσότερο, απαντώ, δεν ξέρω αν ευθύνεται αυτή που μας φόρεσε τη θηλιά των λαιμών ή αυτή που άνοιξε την καταπακτή και μας κρέμασε. Πριν από 8 χρόνια η Κύπρος ήταν ένας οικονομικός και κοινωνικός παράδεισος. Είχαμε μια κοινωνία που τη ζήλευαν όλες οι ευρωπαϊκές κοινωνίες. Γιατί μπορούσαμε να προσφέρουμε αξιοπρέπεια στον κάθε Κύπριο πολίτη. Γιατί μπορούσαμε να υλοποιήσουμε τα όνειρα όλων των νέων μας. Να τους προσφέρουμε μια ζωή η οποία θα τους επέτρεπε να δημιουργήσουν και να προσφέρουν στην οικογένεια αλλά και στη χώρα τους. Σήμερα η Κύπρος γέμισε κοινωνικά παντοπολία. Σήμερα η ανεργία έχει ξεπεράσει κάθε όριο. Και δυστυχώς οι νέοι μεταναστεύουν. Το πιο δυναμικό κομμάτι της κοινωνίας μας, τα παιδιά μας, οι νέοι επιστήμονες μας, δεν βρίσκουν ελπίδα και προοπτική στη δική τους πατρίδα και αναγκάζονται να μεταναστεύσουν, αναζητώντας ελπίδα και προοπτική σε ξένες πατρίδες. Δεν θέλουμε τους νέους να φεύγουν σε ξένες πατρίδες.
Θέλουμε τη νέα γενιά να παραμείνει σε αυτόν τον τόπο όπως έμειναν οι παππούδες και οι προπάπτοι μας. Αυτή η πληγή της μετανάστευσης των νέων θα στοιχήσει ακριβώς στην πατρίδα μας. Αν δεν καταφέρουμε στα επόμενα λίγα χρόνια να ανατρέψουμε την οικονομική κρίση και να φέρουμε ξανά την οικονομία σε τροχιά ανάπτυξης. Είναι χρέος μας και προς τη σημερινή νέα γενιά, αλλά και στα παιδιά που θα έρθουν στη συνέχεια, να κρατήσουμε τους επιστήμονες μας και να τους δώσουμε την ευκαιρία να προσφέρουν τις γνώσεις τους στον δικό μας τόπο. Να συμβάλλουν με τις δικές τους γνώσεις και εμπειρίες στην ανάπτυξη και στην κοινωνική πρόοδο αυτού του λαού. Δυστυχώς, συστηματικά η κυβέρνηση αλλά και κάποιες πολιτικές ηγεσίες κάνουν το πάνω για να αφαιρέσουν και την τελευταία ελπίδα από τον λαό μας. Θέλουν να οδηγήσουν τον λαό μας στην απελπισία, να το αφαιρέσουν την ελπίδα, για να μην έχει από πού να πιαστεί, για να μην ελπίσει σε τίποτε καλύτερο, ελπίζοντας βέβαια ότι έτσι θα καθούν οι αντιστάσεις του κυπριακού ελληνισμού. Πριν από λίγες μέρες είμαστε όλοι μάρτυρες της επίσκεψης της Deutsche Bank στην Κύπρο, της Γερμανικής Τράπεζας, η οποία με δική της πρωτοβουλία προτιμοποιήθηκε να χρηματοδοτήσει το τερματικό υγροποίησης φυσικού αερίου στην Κύπρο. Σας υπενθυμίζω ότι πέρσι, στην ετήσια έκθεση της Deutsche Bank για την παγκόσμια οικονομία, εκτιμούσαν ότι η αξία του φυσικού αερίου της Κύπρου κυμαίνεται από 600 δισεκατομμύρια ευρώ μέχρι 1,3 τρισεκατομμύρια ευρώ. Με τέτοιο πλούτο, με τέτοια περιουσία που μας πρίκησε ο Θεός, οι κυβερνήσεις μας δέχτηκαν πως χρωστώντας λιγότερο από το 5% της περιουσίας μας έχουμε πτωχεύσει. Με το πιστόλι στον κρόταφο ή καλύτερα με τον νεροπίστολο στον κρόταφο υπογράψαμε τη θανατική καταδίκη της οικονομίας μας. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, η κρίση αυτή αποτελεί την προϋπόθεση που κάποιοι έστρωσαν, το χαλί που κάποιοι έστρωσαν για να μας επιβάλλουν τη λύση του Κυπριακού που απορρίψαμε το 2004. Αποτελεί το εχέγγυο για εκείνους ότι ο λαός μας θα κουραστεί. Θα κουραστεί να αγωνίζεται και θα αγκιστρωθεί από τις ψεύτικες ελπίδες, τις φρούδες ελπίδες που θέλουν να του προσφέρουν ότι τάχατε στη θα φέρει ανάπτυξη. Και η λύση του Κυπριακού που θέλουν να επιβάλλουν αποτελεί τη μέθοδο για να πάρουν τον έλεγχο του φυσικού αερίου, τον έλεγχο των υδρογοναθράκων μας και επιχειρούν να το πάρουν πρώτα με τη διασύνδεση της εκμετάλλευσης του φυσικού μας πλούτου με τη λύση του Κυπριακού, καθιστώντας έτσι όμοιρο την εκμετάλλευση του φυσικού αερίου της καλής θέλησης της Τουρκίας να συνενέσει τον Κυπριακό. Συνδυάζουν την εκμετάλλευση του φυσικού μας πλούτου με αγωγό μέσω της Τουρκίας για να μας καταστήσουν όμοιρο και πάλι της καλής θέλησης της Τουρκίας, αλλά και να της δώσουν τη δυνατότητα να μας εκβιάζει κλείνοντας τη στρόφιγγα του φυσικού αερίου κάθε φορά που θέλει να μας επιβάλλει την πολιτική της. Ταυτόχρονα, μετατρέποντας τη χώρα μας σε μια ναυικία χρέους, επιχειρούν να καταστήσουν τη χώρα μας όμοιρο της Τρόικα για πολλές ακόμα δεκαετίες. Το παράδειγμα της Ελλάδας, το παράδειγμα της Πορτογαλίας, δυστυχώς δεν προβλημάτισε ούτε την προηγούμενη κυβέρνηση που προσκάλεσε την Τρόικα, ούτε τη σημερινή που μας μάντρεψε με την Τρόικα. Η αμικία του χρέους αποσκοπεί στη δημιουργία ενός μη εξυπηρετούμενου
δημόσιου χρέους. Ενός χρέους που θα αυξάνεται χρόνο με τον χρόνο μέσα από τις πολιτικές λιτότητας που επιβάλλουν τα μνημόνια της Τρόικα. Και αυξάνοντας το δημόσιο χρέος και αναστέλλοντας ταυτόχρονα, όπως έκανε η σημερινή κυβέρνηση, την εκμετάλλευση του φυσικού αερίου, θέλουν να οδηγήσουν τον πλούτο που μας ανήκει, τον πλούτο που ανήκει στις μελλοντικές γενιές, όχι στην κυπριακή κοινωνία και στην οικονομική ανάπτυξη, όχι στη διασφάλιση του μέλλοντος των γενιών που θα έρθουν, αλλά στα ταμεία της Τρόικα για να αποπληρώσουμε τον δανεισμό και τους στόχους της Τρόικα. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, σε εμάς εναπόκειται να τους χαράσουμε για ακόμα μια φορά τη σούπα, όπως κάναμε το 2004. Και δεν έχω καμιά αμφιβολία πως θα τους αποδείξουμε και τούτη τη φορά πως αυτός ο λαός δεν κουράστηκε να αγωνίζεται. Αυτός ο λαός δεν είναι διατεθειμένος να ξεπεράσει την ελευθερία του. Σε εμάς εναπόκειται να κρατήσουμε ζωντανή την ελπίδα στον απελευθερωτικό μας αγώνα. Σε εμάς εναπόκειται να δώσουμε ελπίδα στη νέα γενιά. Σε εμάς εναπόκειται να επαναφέρουμε στο προσκήνιο τα ιδανικά της ελευθερίας και της δημοκρατίας, για τα οποία τόσες δεκάδες, εκατοντάδες ήρωες θυσίασαν τη ζωή τους για να είμαστε εμείς ελεύθεροι και να δικαιούμαστε να αγωνιζόμαστε. Αναγνωρίζουμε πως δικαιολογημένα οι πολίτες σήμερα είναι οργισμένοι, απογοητευμένοι. Οργισμένοι από τα σκάνδαλα για τη διαπλοκή. Οργισμένοι γιατί κάποιοι καταλήστευσαν τον λαό μας. Γιατί κάποιοι που είχαν προνομιακή πληροφόρηση και προνομιακή μεταχείριση κατάφεραν να βγάλουν εκ το σκύλου τις δικές τους καταθέσεις. Την ώρα που όλοι εμείς οι υπόλοιποι πολίτες βλέπαμε την περιουσία μας να εξανεμίζεται από την απόφαση του Eurogroup. Ο λαός είναι οργισμένος, δικαιολογημένα, γιατί δεν βλέπει κανέναν από όλους αυτούς τους επώνυμους που θέλουν να τους κρύψουν πίσω από χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες ονόματα που θέλουν να δώσουν τη δημοσιότητα, να οδηγείται ενώπιον της δικαιοσύνης. Γιατί και οι πιο κραυγαλαίες ακόμη περιπτώσεις δεν έχουν ακόμη γνωρίσει τη δαγκάνη της δικαιοσύνης. Προσπαθούν οι κομματικές ηγεσίες του κατεστημένου που εμπλέκονται στη διαπλοκή και στη διαφθορά να μας πείσουν πως ευθύνη φέρουμε όλοι, πως ευθύνεται ο λαός μας γιατί καλοπερνούσε, πως την ευθύνη για αυτήν την κρίση τη φέρουν οι πολίτες γιατί έπαιρναν υπέρμετρα δάνεια. Ακολουθώντας τη λογική Πάγκαλου, προσπαθούν να μας πείσουν πως μαζί τα φάγαμε. Δεν τα φάγαμε μαζί. Και αν αυτός ο λαός ευημερούσε, την ευημερία του τη χρωστούσε στον ιδρώτα και στην εργασία του. Κανένας δεν μας έκανε τώρα σε αυτόν τον λαό. Δεν θα δεχτούμε να μας κάνουν να νιώθουμε ένοχοι. Γιατί εργαστήκαμε σκληρά και εμείς και οι πατεράδες μας για να ευημερήσει αυτός ο λαός. Ένοχοι είναι αυτοί που έκλειψαν και δεσμευόμαστε, όχι όπως τον Νίκο Αναστασιάδη. Δεσμευόμαστε ότι αυτοί που έκλεψαν θα οδηγηθούν αργά ή γρήγορα στη δικαιοσύνη. Γι' αυτό καλούμε τους πολίτες την οργή και την απογοήτευσή τους να την κάνουν ψήφο. Την οργή και την απογοήτευσή μας πρέπει να τη μετατρέψουμε σε τιμωρητική ψήφο. Σε ψήφο τιμωρίας για αυτούς που ευθύνονται για τη σημερινή δυστυχία. Συμμαχία Πολιτών
διεκδικεί τις ευρωεκλογές. Όχι γιατί μας ενδιαφέρουν τα ποσοστά, αλλά γιατί θέλουμε να στείλουμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο εκπροσώπους των πολιτών και όχι εκπροσώπους της Τρόικα. Αποδείχτηκε δυστυχώς με τον πιο σκληρό τρόπο πως αυτοί που πιστεύουν στα μνημόνια, αυτοί που πιστεύουν σε λύσεις τύπου Ανάν, δεν μπορούν να μας εκπροσωπήσουν, δεν μπορούν να υπερασπιστούν τα οικονομικά και εθνικά μας συμφέροντα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και στους ευρωπαϊκούς θεσμούς. Τον λαό μπορούν να τον υπερασπιστούν μόνο εκπροσώποι των πολιτών, μόνο άνθρωποι καθαροί που πιστεύουν στον δίκαιο του αγώνα μας και είναι διατεθειμένοι να αγωνιστούν και να παρέμβουν. Μας δίνεται τώρα η ευκαιρία να στείλουμε ένα μήνυμα στην Ευρώπη. Να στείλουμε ένα έγκαιρο μήνυμα πριν ακόμα μας φέρουν το σχέδιο λύσης το οποίο εκπράπτεται. Να στείλουμε ένα μήνυμα πως αυτός ο λαός έχει εθνική και ατομική αξιοπρέπεια και θα την υπερασπιστεί μέχρι τέλους. Να στείλουμε το μήνυμα πως ο λαός μας διαθέτει αντιστάσεις, πως τα προβλήματα και οι κατοχίες δεν μας γονατίζουν, δεν μας λυγίζουν, ενισχύουν την αγωνιστικότητα και τις αντιστάσεις μας. Μας ρωτά ο Αμερικάνος πρέσβης και κάποιοι άλλοι αν μάθαμε από το πρόσφατο παρελθόν. Σε αυτούς που μας ρωτάνε αν μάθαμε, εμείς απαντούμε. Εμείς ξέρουμε. Ξέρουμε ότι θα έρθει σύντομα η μέρα που με την εργατικότητα του λαού μας θα γυρίσουμε την οικονομία στην ανάπτυξη. Το έχουμε κάνει και στο παρελθόν. Το έχουμε κάνει και μετά την τουρκική εισβολή. Το έκαναν και πριν την εισβολή οι γονείς και οι παππούδες μας. Ξέρουμε πως και αυτή τη φορά, όσο κακή και αν είναι η οικονομική πολιτική της κυβέρνησης, θα διώξουμε την Τρόικα από την Κύπρο και θα γυρίσουμε την οικονομία στην ανάπτυξη και στην ευημερία. Για να το πετύχουμε όμως, θα πρέπει πρώτα να διασφαλίσουμε ότι θα έχουμε πατρίδα, ελεύθερη πατρίδα. Θα πρέπει να φροντίσουμε να προασπιστούμε την Κυπριακή Δημοκρατία. Γιατί για να έχουμε οικονομία, για να έχουμε ανάπτυξη και κοινωνική πρόοδο, πρέπει πρώτα να έχουμε ελεύθερο και ανεξάρτητο κράτος, ελεύθερη και ανεξάρτητη Κυπριακή Δημοκρατία. Σε αυτούς που μας ρωτούν αν μάθαμε, τους απαντούμε πως ξέρουμε. Ξέρουμε να αγωνιζόμαστε και ξέρουμε να διεκδικούμε. Ξέρουμε να διεκδικούμε αυτά που μας ανήκουν, αλλά και να διεκδικούμε αυτά που κληρονομήσαμε και να διεκδικούμε τα όνειρα των παιδιών που θα έρθουν. Ξέρουμε να κερδίσουμε. Αυτός ο λαός δεν είναι περαστικός από αυτόν τον τόπο. Αυτός ο λαός ήρθε για να μείνει σε αυτόν τον τόπο. Αυτός ο λαός στις 3.000 χρόνια ιστορίας του έζησε χιλιάδες χρόνια υποκατοχή. Οι κατακτητές όλοι έφυγαν. Εμείς μείναμε εδώ, ριζωμένοι. Όπως το λέει ο ποιητής μας ο Κώστας Νόντης. Χρόνια σε τραφιές ατέλειωτες, των πάτσων και των κλώτσων τους. Μα εμείς τσαμέ, ελιές και τερατσές πάνω στο ρότσον τους. Ελιές και τερατσές θα μείνουμε για χιλιάδες ακόμα χρόνια. Αυτός ο λαός ξέρει να κερδίζει. Γιατί έχει τη θέληση να είναι ελεύθερος. Γιατί θέλουμε να παραδώσουμε στα παιδιά μας μια ελεύθερη
και δημοκρατική Κύπρο. Μια Κύπρο καλύτερη από αυτή που κληρονομήσαμε εμείς. Θέλουμε και αγωνιζόμαστε να παραδώσουμε τη σκητάλη στην επόμενη γενιά, κοιτάζοντας τους στα μάτια, περήφανοι και δηλώνοντας πως κάναμε το καθήκον μας και απέναντι στο παρελθόν και απέναντι στο μέλλον. Θέλουμε οι μελλοντικές γενιές να ζουν ελεύθεροι στην πατρίδα τους, να μπορούν να υλοποιήσουν τα όνειρά τους στον δικό τους τον τόπο, μαζί με τις οικογένειες τους. Θέλουμε να κληρονομήσουμε στα παιδιά μας το φυσικό πλούτο που μας χάρισε ο Θεός και όχι στην Τρόικα. Θέλουμε να τους κληρονομήσουμε έναν κράτος δικαίου, το οποίο θα σέβεται και θα υπηρετεί τους πολίτες και όχι το κομματικό κατεστημένο. Θέλουμε να τους κληρονομήσουμε δημοκρατικούς θεσμούς που θα τους σέβονται, χωρίς να χρειάζεται να πληγώσουν την αξιοπρέπεια τους και την υπερηφάνεια τους, υποβάλλοντας τα σέρη τους σε κομματικές ηγεσίες για να πάρουν τη θέση που τους αξίζει στην κοινωνία. Αυτή την Κύπρο είναι που θέλουμε να κληρονομήσουμε στα παιδιά μας. Θέλουμε να τους κληρονομήσουμε έναν κράτος με θεσμούς που τους χαρακτηρίζει το ήθος και οι αρχές και οι αξίες της παράδοσης μας. Εμείς δεν θέλουμε να ηγηθούμε της κρίσης. Εμείς θέλουμε να ηγηθούμε της ανάπτυξης, αλλά να ηγηθούμε και της κάθαρσης που αποτελεί λαϊκή απέτηση σήμερα. Εμάς δεν μας ελκύουν, ούτε μας γαργαλούν, ούτε μας ξεγελούν τα καρότα της υποσχόμενης ανάπτυξης, αλλά ούτε και μας φοβίζει το μαστίγιο και οι εκβιασμοί. Εμείς δεν υποχωρούμε όταν μας βάζουν το πιστόλι στον κρόταφο. Εμείς όταν μας βάζουν το πιστόλι στον κρόταφο ξέρουμε να αγωνιζόμαστε και να τιμούμε όλους εκείνους που όταν τους έβαλαν το πιστόλι στον κρόταφο επέλεξαν τον δρόμο της δευτεριάς και της περηφάνειας. Γι' αυτό συναγωνιστές και συναγωνίστριες, σας καλώ όλους να δώσουμε αυτόν τον ωραίο αγώνα με πάθος και με πίστη στις αρχές και στις πολιτικές που εκφράζουμε. Να δώσουμε τον καλύτερο μας εαυτό. Στο χέρι μας είναι να ανατρέψουμε το κομματικό κατεστημένο. Στο χέρι μας είναι να δημιουργήσουμε την Κύπρο που ονειρευόμαστε. Μπορούμε να ανατρέψουμε το κατεστημένο. Το αποδείξαμε πριν από ένα χρόνο στις προεδρικές εκλογές. Αν μπορέσαμε τότε, μπορούμε και σήμερα. Αρκεί να το πιστέψουμε. Συναγωνιστές και συναγωνίστριες, θέλω να σας καλέσω να κλείσετε τα αυτιά σας στις σιρήνες και στην προπαγάνδα που θα βιώσετε τις επόμενες μέρες. Είναι η επανάληψη όλων αυτών που βιώσαμε στις προεδρικές εκλογές. Οι δημοσκοπήσεις που σήμερα δημοσιεύονται, σας διαβεβαιώ και στο χέρι μας είναι να τους αποδείξουμε πως θα διαψευστούν για ακόμα μια φορά όπως διαψεύτηκαν και στις προεδρικές εκλογές. Γι' αυτό σας καλώ όλους συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Όλοι μαζί είναι ενωμένοι, θέτοντας πάνω απ' όλα όχι το κομματικό ή μικροκομματικές σκοπιμότητες και συμφέροντα, θέτοντας πάνω απ' όλα όχι ιδεολογίες και δογματισμούς, αλλά θέτοντας πάνω απ' όλα την πατρίδα μας, το μέλλον των παιδιών μας, να δώσουμε αυτόν τον αγώνα και να είστε σίγουροι πως στις 25 του Μάη η Συμμαχία Πολιτών αλλά και οι Κύπριοι πολίτες θα μπορούν να περηφανεύονται πως έστειλαν στις Βρυξέλλες εκπροσώπους των πολιτών και όχι εκπροσώπους της πόλης. Να είστε καλά. Καλό αγώνα.
αυτές 17 πρωινά να δουλέψουν. Ευχαριστώ σίγουροι ότι θα έχουμε